Το Μουσείο Περιβάλλοντος στην Φαλίας είναι το 7ο μουσείο του Δικτύου Μουσείων του Πολιτιστικού Ιδρύματος Ομίλου Πειραιώς. Εγκαινιάστηκε το 2010 και βρίσκεται στην Ορεινή στην Φαλία. Είναι ένα σημείο που μας είναι γνωστό από τη μυθολογία, από τον άθλητο στην Φαλή των Ορνήθων. Είναι όμως και ένα σημείο που ο άνθρωπος έχει ζήσει σεβόμενος τη φύση και το περιβάλλον για πάρα πολλές δεκαετίες. Το μουσείο προσπαθεί να αφηγηθεί πώς δημιουργήθηκε το συγκεκριμένο περιβάλλον, η φύση και πώς προσαρμόστηκε σε αυτό ο άνθρωπος. Η μόνιμη έκθεση αποτελείται από δύο μεγάλες εκθεσιακές ενότητες. Η πρώτη αφορά στο περιβάλλον και η δεύτερη στον τρόπο με τον οποίο ο άνθρωπος προσαρμόστηκε στο περιβάλλον και ανέπτυξε συγκεκριμένες δραστηριότητες. Γνωρίζουμε πρώτα πώς είναι το έδαφος της περιοχής, πώς προσαρμόστηκαν σε αυτό τα φυτά, τα ζώα και οι άνθρωποι από την αρχαιότητα μέχρι τους πρόσφατους χρόνους. Στη δεύτερη ενότητα των παραδοσιακών επαγγελμάτων βλέπουμε πώς ο άνθρωπος εκμεταλλεύτηκε ή μπόρεσε να ζήσει από τη λίμνη, από τον κάμπο και από το βουνό.